Πελτές κιδωνιού. Δέκα κιδώνια. Μισό κιλό ζάχαρη. Λίγα κλαδάκια αρμπαρόριζα. Πλένουμε τα κιδώνια καλά με νερό. Καθαρίζουμε τα κιδώνια με κοφτερό μαχαίρι. Κρατάμε τις φλούδες και τα κουκούτσια. Παίρνουμε ένα τουλπάνι ή ένα κομμάτι γάζα και βάζουμε μέσα τις φλούδες και τα κουκούτσια από τα κιδώνια. Βάζουμε το πουγγί μέσα στην κατσαρόλα. Ρίχνουμε τόσο νερό ώστε να καλυφθούν οι φλούδες των κιδωνιών. Χρειάστηκαν 2 λίτρα νερό. Βράζουμε τις φλούδες των κιδωνιών για περίπου 1 ώρα. Στη μέση του βρασμού προσθέτουμε τα φύλλα της αρμπαρόριζας. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Τοποθετούμε ένα σουρωτήρι σε ένα μπολ. Βγάζουμε προσεκτικά το πουγγί από την κατσαρόλα και το βάζουμε μέσα στο σουρωτήρι. Αφήνουμε να κρυώσει το πουγγί και αρχίζουμε να πιέζουμε με τα χέρια μας ή με μία κουτάλα για να βγει όσο ζουμί έχουν συγκρατήσει οι φλούδες. Το ζουμί από τις φλούδες που είναι στην κατσαρόλα μπορούμε να το περάσουμε από μία σίτα για να απομακρυνθούν κομματάκια που μπορεί να υπάρχουν. Προσθέτουμε και λίγο αλάτι. Ο όγκος του υγρού που έχει απομείνει από τον βρασμό των κουκουτσιών και της φλούδας είναι 1 λίτρο. Σε αυτό προσθέτουμε μισό κιλό ζάχαρη. Ο γενικός κανόνας είναι ότι χρησιμοποιούμε 2 μέρη υγρό και 1 μέρο ζάχαρη. Ανακατεύουμε και αφήνουμε να βράσει σε χαμηλή φωτιά μέχρι να δέσει. Όταν μείνει μισή ποσότητα υγρού από την αρχική, τότε σημαίνει πως έχει δέσει. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Η υφή που θα έχει όταν σταματήσουμε τον βρασμό θα μοιάζει με την υφή του σιροπιού. Όταν κρυώσει όμως θα πήξει πολύ περισσότερο και θα γίνει σαν ζελέ. Βάζετε το ζεστό υγρό σε βαζάκια. Τον πελτέ κιδώνι μπορούμε να τον σερβίρουμε μόνο του όπως το γλυκό κουταλιού, να τον συνδυάσουμε με τυριά ή αλαντικά ή να προσθέσουμε μια ποσότητα στο μαγείρεμα ενός κρέατος για να ενισχύσουμε τη γεύση του.